Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για το να και την υποτακτική στα ελληνικά με απλό τρόπο και παραδείγματα. Το θέμα αυτό είναι πολύ σημαντικό για όσους μαθαίνουν την ελληνική γλώσσα, γιατί το να το ακούμε συνέχεια στην καθημερινή γλώσσα. Και στο τέλος του βίντεο θα μπορείτε να καταλάβετε πώς και πότε χρησιμοποιείτε. Ξεκινάμε λοιπόν! Ας δούμε πότε χρησιμοποιείται η υποτακτική. Την χρησιμοποιούμε για να μιλήσουμε για κάτι που δεν είναι σίγουρο ή δεν έχει συμβεί ακόμη. Δηλαδή, την υποτακτική τη χρησιμοποιούμε όταν μιλάμε για κάτι που θέλουμε, κάτι που πρέπει να γίνει, κάτι που φοβόμαστε, κάτι που είναι στο μέλλον. Στα ελληνικά, η υποτακτική πάντα σχηματίζεται με το μόριο να. Να και ρήμα. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Θέλω να φύγω. Πρέπει να δουλέψεις. Φοβάμαι να μιλήσω. Έτσι βλέπουμε ότι χωρίς το να δεν μπορεί να υπάρχει υποτακτική. Και εδώ είδαμε μερικά παραδείγματα με το να και το ρήμα στον μέλλοντα, στον συνοπτικό μέλλοντα, για να δηλώσουμε ότι κάτι γίνεται μία φορά. Και τώρα ας κάνουμε μία μικρή σύγκριση μεταξύ της οριστικής και της υποτακτικής. Λέμε, φεύγω τώρα. Αυτή είναι η οριστική. Είναι κάτι βέβαιο. Τώρα φεύγω. Και θέλω να φύγω. Αυτή είναι η υποτακτική. Δηλώνει επιθυμία. Δεν φεύγω, αλλά θέλω να φύγω. Επιθυμώ να φύγω. Με λίγα λόγια, την οριστική τη χρησιμοποιούμε για να δείξουμε ότι κάτι είναι σίγουρο και ότι γίνεται αυτό που λέμε. Ενώ την υποτακτική τη χρησιμοποιούμε για να δείξουμε τι θέλουμε, τι πρέπει να γίνει και τι δεν έχει γίνει ακόμη. Επίσης, όπως ξέρετε, στην ελληνική γλώσσα δεν υπάρχει απαρέμφατο. Χρησιμοποιούμε πάντα το πρώτο πρόσωπο. Διαβάζω, γράφω, πηγαίνω, ακούω, βλέπω. Αλλά πώς ενώνουμε δύο ρήματα σε αυτήν την περίπτωση, όταν δεν υπάρχει απαρέμφατο? Σωστά, με το να. Ας δούμε μερικά παραδείγματα από άλλες γλώσσες. Έχουμε το ρήμα πηγαίνω. Στα αγγλικά θα λέγαμε I want to go. Στα ιταλικά voglio andare. Στα ισπανικά quiero ir. Και στα ρώσικα я хочу пойти. Πώς λοιπόν θα το λέγαμε αυτό στα ελληνικά? Σωστά. Θέλω να πάω. Δηλώνει επιθυμία. Όπως βλέπουμε, στα ελληνικά χρησιμοποιούμε το να για να ενώσουμε δύο ρήματα. Δηλαδή, όπως είδαμε, λέμε θέλω να πάω. Το θέλω δηλώνει επιθυμία. Πρέπει να δουλέψω. Το πρέπει δηλώνει ανάγκη. Μπορώ να μιλήσω ελληνικά. Το μπορώ δηλώνει
δυνατότητα. Έτσι βλέπουμε ότι το δεύτερο ρήμα, δηλαδή μετά το να, λέει τι ακριβώς γίνεται. Δηλαδή είναι παρόμοιο με το αγγλικό του. Και τώρα ας δούμε πότε χρησιμοποιούμε το να. Το χρησιμοποιούμε με το ρήμα θέλω. Για παράδειγμα, θέλω να πιω καφέ. Θέλω να μάθω ελληνικά. Με το ρήμα πρέπει. Πρέπει να δουλέψω. Πρέπει να φύγουμε τώρα. Με το ρήμα μπορώ. Μπορώ να έρθω μαζί σου. Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Με συναισθήματα. Φοβάμαι να μιλήσω ελληνικά. Χαίρομαι να σε βλέπω καλά. Με απρόσωπες εκφράσεις. Είναι καλό να διαβάζεις. Είναι δύσκολο να μάθεις μία γλώσσα. Και τώρα ας δούμε πότε χρησιμοποιούμε τον ενεστώτα και πότε τον συνοπτικό μέλλοντα μετά από το να. Χρησιμοποιούμε τον ενεστώτα για κάτι που γίνεται συχνά. Για παράδειγμα, θέλω να πίνω καφέ κάθε μέρα. Πρέπει να διαβάζω περισσότερο. Και τον συνοπτικό μέλλοντα το χρησιμοποιούμε όταν γίνεται κάτι μία φορά. Θέλω να πιω καφέ τώρα. Πρέπει να διαβάσω το βιβλίο. Και τώρα ας δούμε κάτι μικρό αλλά σημαντικό. Πότε χρησιμοποιούμε το να και πότε το ότι. Για παράδειγμα, λέω ότι δουλεύω εδώ ή λέω πως δουλεύω εδώ. Λέω ότι, λέω πως, χρησιμοποιείτε το ίδιο και εδώ δίνουμε μία πληροφορία. Θέλω να δουλεύω εδώ ή θέλω να δουλέψω εδώ. Θέλω. Δείχνει επιθυμία. Δηλαδή, χρησιμοποιούμε το ότι ή πως όταν λέμε μία πληροφορία, ενώ το να όταν λέμε τι θέλουμε ή τι πρέπει να γίνει. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, θέλω να μου γράψετε στα σχόλια αν εσάς σας δυσκολεύει το να ή όχι. Και ακόμη μπορείτε να γίνετε μέλη του καναλιού μου για να μου δείξετε την υποστήριξή σας. Σας εύχομαι ένα υπέροχο απόγευμα. Γεια σας!